what she came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. المرتدة لنادي الاتحاد. هدف التعادل السكندري عمرو وردة. كرة عرضية نموذج حلوة من محمد حمدي زكي إلى عمرو وردة وصنع الهدف بالفعل بكل اقتدار. حلوة من محمد حمدي زكي، عرضية نموذج إلى عمرو وردة. Πάτησε περιοχή, σούταρε και έβαλε ένα καταπληκτικό γκολ. Ο Γουάρντα, τρίμπλες και το σουτ, φοβερή επέμβαση. Η μπάλα μπροστά του, Γουάρντα γρήγορα. Ανάμεσα σε δύο, φεύγει και θέλει να πετάξει απέναντι για τον Κάπελ. Γουάρντα υποδέχεται ωραία. Ξεφεύγει από δύο, τρώνει την μπάλα και σουτάρει δυνατά ο Ζαρόπουλος, θα χάσει. Για τον Γουάρντα απέναντι είναι μόνος του ο Κάπελ. Ο Γουάρντα τον βλέπει, σημαδεύει με εντυπωσιακό τρόπο τον Γουάρντα εκτελεί με πολύ φάλτσο, πέρασε η μπάλα, γκολ! Μεγάλο γκολ, σπουδαίο γκολ από τον Βηγιαβάνιες, απέφυγε το κάσμα του Σπυρόπουλου μπροστά για τον Γουάρντα. Ξεπερνά ο Αιγύπτιος τον Βαλιό, μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει το ξεσπαρκάζει στο Κάπελ, στο πλασέ 1-0. Έτοιμος για την εκτέλεση ο Γουάρντα απέναντι από τον Πάντερσον, απέναντι με τον Αιγύπτιο, θα δείξει η μπάλα 1-0. Στέφαν Παχαράς, ο Στέφαν Ρίχα που για τον γκολ της ομάδας τους. Στα 3 λεπτά για να εκτελέσει το πέναλτι. Είναι εύκολο. Σας ψήφο σε συνδυασμό με αυτή της κριτικής επιτροπής θα αναδειχθεί σε κάθε αγωνιστική. Baby, this is what she came for. Lightning strikes every time she moves. Yeah. Lightning, this is what she came for. Έχει στον πάγκο και τον Κάπελ. Φανταστική ενέργεια του Γουάρντα. Απίθανα πράγματα. Αιγύπτιο να από δύο με φοβιά. Ένα σουτ, εκεί η επέμβαση από τον Διαπάρη. Πάλι υπάρχει τραυματισμός για τον Ηρακλή. Ευκαιρία με τον Γουάρντα. Η μπάλα πάει στα δίκτυα. Αν υπάρχει γκολ πέναντι. Και έχει δείξει ο Βηγιαφάνιες. Φτάνει τον Γουάρντα, καταπληκτική παλιά, ευκαιρία για τον Πανετολικό. Εκπληκτική. Αυτοί οι δύο είναι στην κορυφή. Να τον χτυπάσει, γιατί έκλεψε ο Βηγιαφάνιες πάλι. Ο Γουάρντα με το διασκελισμό του έφυγε κατευθείαν και πάει σε ένα σλάλομ και πάει και σε ένα σουτ. Εκπληκτική φάση με τον Αιγύπτιο στο 64, η επέμβαση από τον Χουάντερ. نادي بالهدف الخامس يريد أن يكون حمزة وخميس وكورة Με τον Γουάρντα συνήθως πηγαίνει από απέναντι, εκεί χτίζει τις επιθέσεις του με Μουνιός και Κουντρουμάνο. Τώρα ο Γουάρντα συγκλίνει για 10η φορά και Μαρκόφ και άνοιγμα στον Γουάρντα. Ένα ακόμη σούτ από τον Αιγύπτιο, η μπαλάου.